Θέλω να ξεκινήσω λέγοντάς σας ένα παραμύθι. Μια φορά και ένα καιρό, ένα κοριτσάκι που το λέγαν η Λεάνα, ξαφνιάστηκε όταν ένα πρωί που ξύπνησε, βρήκε στην άκρη του κρεβατιού της ένα δράκο, τόσο μικρό όσο ένα γατάκι. Το πλησίασε, το χάιδεψε και ο δράκος χαρούμενα κούνησε την ουρά του. Τότε η Λεάνα αμέσως έτρεξε στη μαμά της φωνάζοντας «Μαμά, μαμά, υπάρχει ένας δράκος στο δωμάτιό μου». «Μα τι είναι αυτά που λες τώρα» η Λεάνα, «αφού δεν υπάρχουν δράκοι», της απάντησε εκείνη. Όταν γύρισε στο δωμάτιό της η Λεάνα να ντυθεί, ο δράκος την πλησίασε και πάλι κουνώντας χαρούμενα την ουρά του, αλλά η Λεάνα αυτή τη φορά δεν τον χάιδεψε. Εφόσον η μαμά της έλεγε ότι δεν υπάρχουν δράκοι, θα ήταν πολύ χαζό να χαϊδεύει έναν ανύπαρκτο δράκο. Όταν κάθισε στο τραπέζι να πάρει πρωινό, πάνω στο τραπέζι κάθισε και ο δράκος. Και άντε τώρα πώς να πεις ένα δράκο που δεν υπάρχει, κατέβα από το τραπέζι και μη μου τρως το πρωινό. Όσο αγνοούσε η Λεάνα το δράκο, εκείνος μεγάλωνε και όλο μεγάλωνε ώσπου κατέλαβε όλο το χώρο του σπιτιού. Και κάποια στιγμή το σήκωσε στην πλάτη του και άρχισε να τρέχει. Επιστρέφοντας από τη δουλειά, ο πατέρας της Λεάνας ξαφνιάστηκε όταν διαπίστωσε ότι το σπίτι του έλειπε. Ευτυχώς μια γειτόνισσα του έδειξε την κατεύθυνση προς την οποία το είδε να φεύγει. Και όταν βρέθηκε με τη γυναίκα και την κόρη του, τους ρώτησε «Καλά, πώς έγινε όλο αυτό?» «Υπάρχει ένας δράκος», ξεκίνησε να λέει η Λεάνα και τη διέκοψε η μαμά της. «Η Λεάνα, αφού δεν υπάρχουν δράκοι». «Όχι, όχι», επέμενε η Λεάνα. «Υπάρχει ένας δράκος, ένας πολύ μεγάλος δράκος». Και τον χάιδεψε στο κεφάλι. Και όσο τον χάιδευε, τόσο ο δράκος μίκρινε, κι άλλο μίκρινε, κι άλλο μίκρινε, μέχρι που απέκτησε και πάλι το μέγεθος ενός μικρού γατιού. Παίρνοντας το δράκο αγκαλιά η μαμά της, η Λεάνας, αναρωτήθηκε «Καλά, γιατί έπρεπε να μεγαλώσει τόσο?» Και η Λεάνα της απάντησε «Δεν ξέρω, αλλά νομίζω ότι απλά ήθελε να τον προσέξουμε». Ο δράκος αυτού του παραμυθιού που έγραψε ο Jack Kent και διασκεύασα εγώ, μπορεί να είναι η φόβη που έχει ένα παιδί και μια οικογένεια. Και ένας φόβος είναι και ο θάνατος, που είναι μέσα στις σκέψεις και τις απορίες των παιδιών, όπως ήταν και της μικρής η Λεάνας. Η Λεάνα υπήρξα κι εγώ, αναζητώντας να δώσω απαντήσεις. Προσέγγισα το δικό μου δράκο μέσα από την επαγγελματική μου ενασχόληση με παιδιά που έρχονται νωρίς στη ζωή, αντιμέτωπα με το δικό τους θάνατο ή την απώλεια αγαπημένου τους προσώπου. Παιδί και θάνατος είναι δύο λέξεις που μοιάζουν ασύμβατες. Κι όμως, ο θάνατος υπάρχει στη ζωή των παιδιών. Μες στα παραμύθια, τα παιχνίδια, τις ταινίες, τις ειδήσεις που βλέπουν, τις απώλειες που βιώνουν στο άμεσο περιβάλλον τους. Είναι απόλυτα φυσιολογικό να έχουν απορίες, να θέλουν να καταλάβουν τι γίνεται αυτός που πεθαίνει. Θα ξαναγυρίσει? Αυτές οι απορίες τους είναι απόλυτα φυσιολογικές. Δεν έχουν τίποτα το παθολογικό και τίποτα το μακάβριο. Αποτελούν ένδειξη ότι οριμάζουν συναισθηματικά και γνωστικά και γι' αυτό προσπαθούν να κατανοήσουν τα μυστήρια της ζωής, όπως είναι η γέννηση και ο θάνατος. Το πρόβλημά τους είμαστε συνήθως εμείς, οι ενήλικες, οι οποίοι στεκόμαστε αμήχανοι και πολλές φορές αναρωτιόμαστε τι πρέπει να πούμε. Αντί να βιαζόμαστε να δώσουμε απαντήσεις, είναι πολύ προτιμότερο να διευκολύνουμε το παιδί να ξεδιπλώσει τη σκέψη του και να καταλάβουμε τι είναι αυτό που το απασχολεί τη συγκεκριμένη στιγμή. Αφορά ένα γεγονός που κέντρισε την περιέργειά του, ένα νεκρό πουλί στο σχολείο,
Αναστατώθηκε από το θάνατο ενός ανθρώπου, το γονιό ενός συμμαθητή. Αγωνιά για το δυνητικό θάνατο του γονιού του που καπνίζει πολύ και μας ρωτάει έμεσα αν όλοι όσοι καπνίζουν πάντα πεθαίνουν. Η πορεία της συζήτησης θα εξαρτηθεί πολύ από αυτό που απασχολεί το παιδί τη συγκεκριμένη στιγμή και πρέπει πάντα να είναι προσαρμοσμένη στο εξελικτικό στάδιο του κάθε παιδιού. Με τα μικρά παιδιά χρησιμοποιούμε απλές λέξεις, ξεκάθαρες. Εξηγούμε για παράδειγμα ότι όταν κάποιος πεθαίνει, σταματάει να λειτουργεί το σώμα του, πάβει να χτυπάει η καρδιά του, δεν αναπνέει, δεν αισθάνεται, δεν σκέφτεται και τότε εμείς βάζουμε το σώμα του μέσα σε ένα κουτί, το οποίο λέγεται φέρετρο, και το τοποθετούμε μέσα στη γη σε ένα χώρο που λέγεται νεκροταφείο. Και ενώ με τα μικρά παιδιά πρέπει να αποφεύγουμε εκφράσεις του τύπου ψυχή και μεταθάνατο ζωή, καθώς είναι πολύ δυσνόητες για εκείνα, με τους εφήβους μπορούμε να έχουμε πολύ γόνιμες συζητήσεις για μεταφυσικά, για θρησκευτικά θέματα που αφορούν το θάνατο, γιατί διαθέτουν τις γνωστικές εκείνες ικανότητες που τους επιτρέπουν να κάνουν αφηρημένες σκέψεις και υποθετικούς συλλογισμούς. Σε κάθε περίπτωση πάντως αναγνωρίζουμε ότι κανείς μας δεν ξέρει τι είναι θάνατος και τι συμβαίνει σε αυτόν που πεθαίνει. Μπορεί να μοιραστούμε τις προσωπικές μας θρησκευτικές ή φιλοσοφικές απόψεις και αντιλήψεις για το θάνατο, αλλά δεν είναι απόλυτες αλήθειες. Και είναι πολύ σημαντικό για ένα παιδί που μεγαλώνει σε έναν πολυπολιτισμικό κόσμο να καταλάβει ότι υπάρχουν διαφορετικές απόψεις για το θάνατο. Η δυσκολία μας να κάνουμε τέτοιες συζητήσεις είναι ακόμα μεγαλύτερη όταν η ζωή του παιδιού επηρεάζεται άμεσα από το θάνατο. Πώς μιλάμε με ένα παιδί για το θάνατο ενός δικού του προσώπου και πώς συζητάμε με το άρρωστο παιδί που θέλει να μιλήσει για το θάνατό του. Αυτές οι προκλήσεις οδήγησαν 8 συναδέλφους μου και εμένα να ιδρύσουμε μία αστική μη κερδοσκοπική εταιρεία, τη Μέριμνα. Εδώ και 22 χρόνια η Μέριμνα προσφέρει ένα επιστημονικό έργο παρέχοντας εξειδικευμένες υπηρεσίες σε 2 τομείς. Υπηρεσίες για την στήριξη παιδιών, οικογενειών και σχολικών κοινοτήτων που αντιμετωπίζουν το θάνατο δικού τους ανθρώπου και υπηρεσίες ανακουφιστικής φροντίδας για παιδιά τα οποία είναι σοβαρά άρρωστα και τις οικογένειές τους. Βρίσκομαι εδώ γιατί ένα όραμα της Μέριμνας είναι να ευαισθητοποιήσουμε την κοινωνία και όλους όσους έρχονται σε επαφή με παιδιά, ώστε να είναι σε θέση να τα στηρίξουν αποτελεσματικά, προκειμένου να αντιμετωπίσουν με επάρκεια τις μεγάλες προκλήσεις της ζωής τους. Πώς λοιπόν μιλάμε με ένα παιδί για το θάνατο δικού του ανθρώπου? Ποτέ δεν του κρύβουμε την αλήθεια. Μιλάμε άμεσα με ειλικρίνεια και δεν το κατακλείζουμε με πληροφόρηση. Προσαρμόζουμε την ενημέρωσή μας σε αυτό που γνωρίζει, θέλει να μάθει και αποφεύγουμε όταν διαπιστώνουμε ότι δεν θέλει να ακούσει ορισμένα πράγματα τη συγκεκριμένη στιγμή. Χρησιμοποιούμε λέξεις απλές, όπως πέθανε, και αποφεύγουμε εκφράσεις όπως κοιμήθηκε, έφυγε ταξίδι, έσβησε, χάθηκε, γιατί δημιουργούν μεγάλη σύγχυση και ένα μικρό παιδί προσχολικής ηλικίας μπορεί την επόμενη στιγμή να φοβάται να πάει να κοιμηθεί για να μην πεθάνει ή, για παράδειγμα, μπορεί να αγωνιά τι έγινε ο αγαπημένος του που έφυγε και πότε θα γυρίσει και γιατί έφυγε χωρίς να το αποχαιρετήσει.
Επίσης, αποφεύγω με διατυπώσεις όπως «Ήτανε πάρα πολύ καλός, γι' αυτό τον πήρε ο Θεός κοντά του». Γιατί τα παιδιά αρχίζουν και φοβούνται το Θεό. Και από φρόνημα μπορεί να γίνουν άτακτα για να μην τα πάρει ο Θεός κοντά του. Ακόμα όμως και αν λέμε τα πράγματα με το όνομά τους, πρέπει να έχουμε υπόψη μας ότι οι παιδιά προσχολικής ηλικίας αδυνατούν να συνειδητοποιήσουν την οριστικότητα του θανάτου. Και έτσι πολλές φορές μπορεί να λένε «Ναι, εντάξει, πέθανε. Πόσο καιρός θα είναι πεθαμένος, πότε θα γυρίσει». Επίσης μπορεί να έχουν δυσκολία να συνειδητοποιήσουν και την οριστική πάυση των ζωτικών λειτουργιών που έχει κάποιος ο οποίος πεθαίνει. Και ακόμα και αν παρευρεθούν στην κηδεία του, μπορεί την επόμενη στιγμή να μας πούν «Καλά, τώρα που είναι εκεί που είναι, δεν θα πεινάει, δεν θα κρυώνει, δεν θα στεναχωριέται». Μονάχα όταν φτάνουν στην εφηβεία, θα λέγαμε ότι έχουν πια τις γνωστικές ικανότητες για να αντιληφθούν το θάνατο ως ένα οριστικό, αμετάκλητο, καθολικό γεγονός που συμβαίνει σε όλους τους ανθρώπους συμπεριλαμβανομένου και του εαυτού τους. Οποιαδήποτε συζήτηση με ένα τέτοιο παιδί πρέπει πάντα να αφήνει το χώρο και το χρόνο για να μιλήσει για αυτόν που πέθανε, για να εκφράσει τα συναισθήματά του και για να θρηνήσει. Εκφράσεις του τύπου «Έλα, μη στεναχωριέσαι, πρέπει να φανείς δυνατός». Ή «Μην κλαις γιατί στεναχωριέται η μαμά σου». Ή «Τώρα εσύ θα είσαι η γυναίκα ή ο άντρας του σπιτιού». Δεν βοηθάνε και αναστέλνουνε το θρήνο, δημιουργώντας σοβαρά προβλήματα προσαρμογής. Θα σας πω για τη Λιδία. Η μητέρα της ήρθε στη Μέριμνα για να μας συμβουλευτεί πώς θα βοηθήσει την κόρη της, την 9χρονη, να μάθει ότι ο πατέρας της ήταν στο τελικό στάδιο της ασθένειάς του. Αφού την ενημέρωσε τη Λιδία, η μητέρα της εξήγησε ότι ο πατέρας της θα πέθαινε και την παρότρινε να συμμετάσχει στην φροντίδα του και να τον αποχαιρετήσει με το δικό της τρόπο. Την ημέρα που πέθανε ο πατέρας της Λιδίας, εκείνη ζωγράφισε την καρδιά της σπασμένη στα δύο. Με τη στήριξη και την συνεργασία που είχε με την ψυχολόγο της Μέριμνας, σιγά σιγά μπόρεσε να μιλήσει για τον μπαμπά της, να θρηνήσει την απώλειά της και λίγους μήνες αργότερα να ζωγραφίσει και πάλι την καρδιά της, αλλά κολλημένη, υπογραμμίζοντας όμως ότι θα μείνει για πάντα ραγισμένη. Φανταστείτε την απώλεια, το θάνατο ενός αγαπημένου προσώπου, σαν μια κόκκινη μπάλα, που κατακλείζει τον ψυχισμό ενός παιδιού που εδώ απεικονίζεται σαν ένα μπουκάλι. Πολλές φορές λανθασμένα πιστεύουμε ότι με την πάροδο του χρόνου θα ξεχαστεί, θα μικρύνει, θα εξαφανιστεί. Αυτό όμως δεν συμβαίνει. Με την κατάλληλη στήριξη, ένα παιδί σαν τη Λιδία και κάθε Λιδία μπορεί να αναπτύξει τα ψυχικά του αποθέματα, ώστε να εμπεριέξει αυτή την απώλεια του αγαπημένου του προσώπου, που πάντα θα μείνει σημαντική και κεντρική στην ιστορία της ζωής του. Τι γίνεται όμως με τα παιδιά τα οποία απειλείται η ζωή τους? Μιλούν για το θάνατο? Είναι αδιαφυσβήτητο ότι συνειδητοποιούν την κατάσταση της υγείας τους ακόμα και όταν κανείς δεν τα ενημερώνει. Είχα την τιμή να συνοδεύσω πολλά παιδιά στο τέλος της ζωής τους και εκείνο που διαπίστωσα είναι ότι επιλέγουν σε ποιον θα εμπιστευτούν τα συναισθήματα, τις ανάγκες και τις επιθυμίες τους όταν ο θάνατος είναι πλέον αναπόφευκτος. Επιλέγουν κάποιον που αντέχει την οδύνη του αποχωρισμού,
κάποιον ο οποίος τους δίνει το χώρο να εκφράσουν τα συναισθήματά τους και κατανοεί αυτά τα οποία μοιράζονται έμεσα και συμβολικά, κάποιον ο οποίος θα υπερασπιστεί τις επιθυμίες και τις ανάγκες τους και κάποιον που όταν θα έρθει η στιγμή θα τους επιτρέψει να φύγουν από τη ζωή χωρίς να νιώθουν ένοχα για όσους αφήνουν πίσω τους. Όταν δυσκολευόμαστε να αποδεχτούμε το θάνατο ενός παιδιού, τότε του στερούμε τη δυνατότητα να μας αποχαιρετήσει. Αλλά παράλληλα στερούμε και από τον εαυτό μας την ευκαιρία να το διαβεβαιώσουμε ότι πάντα θα έχει μία ξεχωριστή θέση στην καρδιά μας. Τι έχει ζωγραφίσει, ρωτώ την 5χρονη Έλλη. Είναι κάτι σκαλιά που πάνε στον ουρανό. Ποιος ανεβαίνει τα σκαλιά? Οι άνθρωποι, εγώ. Και τι υπάρχει στον ουρανό? Ο ήλιος, το φεγγάρι, τα άστρα. Και τι θα κάνεις εκεί πάνω? Θα σε κοιτάζω. Θα μπορώ να σε δω κι εγώ? Όχι, θα με βλέπεις μόνο στην καρδιά σου. Κοντά σε παιδιά σαν την Έλλη, έμαθα να σκύβω στο ύψος τους, να τα κοιτάζω στα μάτια και να φουγκράζομαι αυτό που ήθελαν να μοιραστούν μαζί μου. Δηλαδή, τα σημαντικά πράγματα στη ζωή, το πόσο εύθραυστη και πόσο πολύτιμη είναι. Κλείνοντας, θέλω να σας προσκαλέσω σε ένα παιχνίδι αναστοχασμού. Φανταστείτε ότι με κάποιο μαγικό τρόπο σήμερα μαθαίνετε ότι σε ένα χρόνο από σήμερα θα πεθάνετε. Με όποιον τρόπο εσείς διαλέξετε. Έχετε λοιπόν ένα χρόνο ζωής. Θέλω να σκεφτείτε 3 πράγματα τα οποία θα αλλάζατε στη ζωή σας. Σχέσεις, επάγγελμα, πτυχές του εαυτού σας, συνθήκες ζωής. Κάτι που κάνει τη ζωή δύσκολη χωρίς σκοπό και ουσία. Μετά θέλω να σκεφτείτε 3 πράγματα που θα αφήνατε τα ίδια, δεν θα αλλάζατε καθόλου. Αυτά συνήθως συνδέονται με τις αξίες και τις προτεραιότητές μας, οτιδήποτε δίνει στη ζωή μας νόημα και αξία. Και τέλος, θέλω να προσδιορίσετε ένα ρεαλιστικό στόχο που θέλετε να υλοποιήσετε στο διάστημα αυτού του χρόνου, με τον οποίο θα σφραγίσετε την ιστορία της ζωής σας και την ύπαρξή σας ως άτομο. Και όταν τα κάνετε όλα αυτά, θέλω να σκεφτείτε το πρώτο πράγμα που θα κάνετε σήμερα κιόλας για να αλλάξετε κάτι από εκείνα τα οποία σας εμποδίζουν να απολαύσετε τη ζωή και για να πανηγυρίσετε για όλα όσα συμβάλλουν στην ποιότητά της. Άλλωστε το είπε και ο Καζαντζάκης. «Αλάτι ο θάνατος και τη ζωή πολύ την οστιμίζει». Ευχαριστώ.